Είσαστε σίγουροι ότι ξέρετε να βουρτσίζετε σωστά? Πολύ απλά, ξεκινάμε με μία οδοντόβουρτσα μέτρια σε ένα ελεγχόμενο σχήμα με μία καλή λαβή. Ξεκινάμε από οποιοδήποτε τεταρτημόριο του στόματος, στρέφοντας τη βούρτσα στα πάνω δόντια προς την πάνω πλευρά. Δηλαδή αυτό που θέλουμε είναι οι τρίχες της οδοντόβουρτσας να στρέφονται με 45 μοίρες γωνία στην πάνω πλευρά των ούλων, ενώ στην κάτω πρέπει να στρέφονται κατά 45 μοίρες. Προχωράμε στις κεντρικές και μπροστινές επιφάνειες, κάνοντας ακριβώς το ίδιο, στην κάτω γνάθο 45 μοίρες προς τα κάτω, στην άνω γνάθο 45 μοίρες προς τα πάνω, κάνοντας αυτές τις κινήσεις. Όταν τελειώσουμε όλες τις πρόσθετες επιφάνειες, δεν ξεχνούμε να βουρτσίσουμε τις μασιτικές επιφάνειες κάτω και πάνω, τις πίσω επιφάνειες των δοντιών, καθώς και τη γλώσσα μας. Πολύ σημαντικό στο σωστό βουρτσίσμα των δοντιών είναι να μην ξεκινάμε κάθε μέρα, κάθε πρωί, βουρτσίζοντας από την ίδια περιοχή. Για παράδειγμα, δεν είναι σωστό να ξεκινάμε κάθε πρωί από την αριστερή πάνω πλευρά, γιατί βάζουμε μέγιστη δύναμη ξεκινώντας και μετά προς το τέλος του τελευταίου δίλεπτου μπορεί να κουραστούμε να βουρτσίσουμε, για παράδειγμα, την κάτω δεξιά πλευρά και να μην βουρτσιστεί σωστά. Η υγρή οδοντόβουρτσα ευνοεί την ανάπτυξη βακτηρίων. Μια καλή συμβουλή θα ήταν αμέσως μετά το βούρτσισμα να στεγνώνουμε την οδοντόβουρτσα με κάποια καθαρή και στεγνή πετσέτα. Δεν ξεχνούμε να αλλάζουμε την οδοντόβουρτσά μας σε τακτά χρονικά διαστήματα. Η σωστή οδηγία είναι να αλλάζετε τουλάχιστον κάθε 3 μήνες.